Ενθουσίασαν το κοινό που βρέθηκε στην αίθουσα τέχνης Κοζάνης χτες το βράδυ οι χειμερινοί κολυμβητές, οι οποίοι παρουσίασαν ένα ξεχωριστό πρόγραμμα με μουσικές και τραγούδια από την προσωπική τους δισκογραφία και όχι μόνο. Ο Αργύρης Μπακιρτζής και η παρέα του ταξίδεψαν το κοινό της Κοζάνης σε μια όμορφη συναυλία του Διπεθέου. Στις παραζάλεις το σκοπό έρχομαι για να θυμηθώ χρόνια φαμένα. Ήταν λίγο μες στη γη σκυράγη στήτω τέτοιο τι στο Άγιο Μήμα. Τα φωτά πίτρι το χωριό μοιάζουν παράλογα στο φως της Πανσελίνου. Αξίζει να σημειωθεί πως τα έργα της Δανειστικής Πινακοθήκης της Σχολής Καλών Τεχνών Βλόρινας εκτέθηκαν στο φουαγέ της αίθουσα τέχνης Κοζάνης στο πλαίσιο έκθεσης, τα εγκαίνια της οποίας αποτελούνταν από έργα αποφύτων και τηλεοφύτων της Σχολής Καλών Τεχνών, του Τμήματος Οικαστικών και Εφαρμοσμένων Τεχνών του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας. Και αυτή τη στιγμή εγκαινιάζουμε την έκθεση των έργων της Δανειστικής Πινακοθήκης φοιτητών της και αποφύτων της Φλόρινας. Αυτή είναι ένας θεσμός πια, όπου οι φοιτητές μας αφήνουν στο αρχείο της σχολής μας έργα και εμείς με τη σειρά μας, σε διάφορους φορείς που μας το ζητάνε, τα δίνουμε σε ένα δάνειο πάλι και εμείς με τη σειρά μας, έτσι ώστε ο λαός της Δυτικής Μακεδονίας και ο κόσμος να χαίρεται αυτές τις πρωτότυπες δημιουργίες των παιδιών. Κλείνουμε με τον καλύτερο τρόπο, φιλοξενώντας τους χειμερινούς κολυμβητές, την δράση που έχουμε αναπτύξει κατά τη διάρκεια της χρονιάς, την παράλληλη μουσική μας δράση σαν Διπεθέα Κοζάνης, μουσική στην αίθουσα, και είμαστε πολύ χαρούμενοι. Ελπίζουμε ο κόσμος να το ευχαριστηθεί. Η δράση μας έχει στεφθεί με απόλυτη επιτυχία και σκοπεύουμε να τη συνεχίσουμε και του χρόνου, στο επόμενο μας έτος. Ταυτόχρονα, είμαστε χαρούμενοι γιατί φιλοξενούμε μια έκθεση από την Σχολή Καλών Τεχνών της Φλόρινας, τις πτυχιακές εργασίες των τελειόφυτων. Οπότε μπορεί να έρθει ο κόσμος καθημερινά 10 με 2 να θαυμάσει τα έργα των παιδιών μέχρι τις 11 Ιουνίου. Μετά την έκθεση ακολούθησε η συναυλία των χειμερινών κολυμβητών που δημιούργησαν ένα μοναδικό σκηνικό. Πάμε στη ζάρη την πόλη, δεν είδα πως οι άλλοι ήταν μόνο ζωγράφοι στη διέρη μια μεγάλη.